Λοιπόν, να πω επίσης ότι ο έρωτας περνάει από το στομάχι και έρωτας χωρίς σοκολάτα δεν γίνεται. Το Max Perry ή μάλλον τα Max Perry έχουν την τέλεια πρόταση για την αυριανή ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Σοκολατένιες καρδιές αγάπης σε σχήμα καρδιάς. Λαχταριστές ολόφρες και στούρτες με ποικιλία γέμισης και επικάλυψης. Αν είσαστε φανατικοί της σοκολάτας, διαλέξτε μια τούρτα με γέμιση μους τζαντούγιας, πραλίνα και φουντούκι και επικάλυψη γκανάζ γάλακτος και ντεκόρ σοκολάτας με σπασμένα φουντούκια. Με συγχωρείτε, αλλά τρέχουν ήδη τα σάλια, το καταλάβατε. Αν είστε φαν της φράουλας, επιλέξτε μια υπέροχη τούρτα με μου σοκολάτα υγείας φράουλας και επικάλυψη φαρσιτούρα φράουλα, κομμάτια σοκολάτας υγείας και τριμμένο φιστίκι. Μπορείς βέβαια να χαρίσεις την καρδιά σου σε πολλά κομμάτια κατά μάχη της σοκολάτας. Φράουλα, λευκή, πορτοκάλι, μπίτερ και γάλακτος. Ζωή γεμάτη σοκολάτα για την πιο ερωτευμένη μέρα της χρονιάς. Μόνο στα Max Perry, που επαναλαμβάνω έχουν διάβγεια, γιατί έχουν ως λογική να έχουν τζάμια στο κομμάτι παραγωγής όλων αυτών των γλυκών που υπάρχουν στα καταστήματα Max Perry και βλέπετε από πρώτο χέρι και την πρώτη ύλη που χρησιμοποιείται, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιείται.